ένα σπουδαίο αθλητικό γεγονός μόλις έχει ολοκληρωθεί στο Δήμο μας, το Περιφερειακό Πρωτάθλημα Δυτικής Ελλάδας και Ιωνίων Νήσων Ιστιοπλοείας. Τέτοια γεγονότα δίνουν υπεραξία στην πόλη μας, στο Δήμο μας. Θεωρούμε ότι τέτοια γεγονότα πρέπει να αναβαθμιστούν, να επαναληφθούν, να υπάρχει μια συνεργασία με τον ναυτικό όμιλο, στον οποίο αξίζουν και θερμά συγχαρητήρια, αλλά και στην Ομοσπονδία που επέλεξαν το Μεσολόγγι. Θα είμαστε δίπλα σαν Δήμος σε τέτοια αθλητικά γεγονότα, να τα υποστηρίξουμε, να τα ενισχύσουμε, και ένα μεγάλο ευχαριστώ στους γονείς και τους μικρούς ήρωες αθλητές, τα παιδιά που σε αντίξωες καιρικές συνθήκες, όπως εξελίχθηκε τελικά, κατάφεραν και έδωσαν τον καλύτερο τους εαυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολλά συγχαρητήρια στους διοργανωτές του Περιφερειακού Πρωταθλήματος Ιστιοπλοείας. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στο Ναυτικό Όμιλο Μεσολογγίου και στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας που παρέστη όλες αυτές τις μέρες, στηρίζοντας την πολύ σημαντική προσπάθεια του πρωταθλήματος, του Περιφερειακού Πρωταθλήματος Ιστιοπλοείας. Για τον τόπο μας, για την περιοχή του Μεσολογγίου, είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Θα πρέπει να αγκαλιαστεί, να συνεχιστεί και η δράση του Ναυτικού Ομίλου Μεσολογγίου να είναι μπροστά. Να είναι δηλαδή στην προμετωπίδα των δράσεων μιας πόλης που περικλείεται από το υδάτινο στοιχείο, που είναι μέσα στο νερό, θα λέγαμε. Ως εκ τούτου θα πρέπει τέτοιες δράσεις, τέτοια πρωταθλήματα, αλλά και αυτά που θα γίνουν στο μέλλον και για τα οποία θα πρέπει να παλέψουμε όλοι μας, να τα αναδεικνύουμε, να τα σηκώνουμε ψηλά και να τα στηρίζουμε. Καλωσορίζουμε την κυρία Νίκη Αναστασίου, την πρόεδρο της Ελληνικής Ιστιοπλοειακής Ομοσπονδίας, στο Μεσολόγγι, στο Περιφερειακό Πρωτάθλημα της Ελλάδας και Ιωνίων Νήσων. Ήταν μεγάλη μας τιμή που μας στηρίζει και μεγάλη μας τιμή που συμμετείχε στον προπονητικό κάμπ Ολυμπιονίκης μας Τάσος Βουντούρης, κατόπιν ενεργειών του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Ιστιοπλοειακής Ομοσπονδίας. Βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος, με μια υπέροχη θάλασσα, στο ηρωικό Μεσολόγγι, με τον πολύ ωραίο στίβο. Λίγο ο καιρός μας τα χάλασε, δεν μας έκανε πολύ τα κέφια, μας τα έκανε την πρώτη μέρα των αγώνων. Ωστόσο θέλω να πω ότι αυτό το πρώτο περιφερειακό πρωτάθλημα που ανέλαβε να διοργανώσει ο Ναυτικός Όμιλος Μεσολογγίου δείχνει πόσο πολύ ο Ναυτικός Όμιλος αγαπάει και θέλει να συνεχίσει να κάνει ιστιοπλοεία, θέλει να βγάλει παιδιά που να συμμετάσχουν σε αγώνες και σε περιφερειακά πρωταθλήματα. Είναι ένας όμιλος που ξεκινάει στην ουσία, εδώ και λίγο καιρό έχει ξεκινήσει στην ουσία στην ιστιοπλοεία, όμως είναι η πρώτη φορά που αναλαμβάνει ένα πανελλήνιο, ένα περιφερειακό πρωτάθλημα. Αλλά εγώ θέλω να σταθώ και σε μια άλλη διάσταση του Ναυτικού Ομίλου Μεσολογγίου, ότι είναι από τους ελάχιστους ομίλους και από τους πρώτους ίσως ομίλους που ζήτησε από την Ομοσπονδία να ενταχθεί στο πρόγραμμά της για την ιστιοπλοεία σε άτομα με αναπηρία. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, με πολλή αγάπη και με πολλή προσήλωση προσπαθούν να αναπτύξουν το πρόγραμμα αυτό και η Ομοσπονδία είναι πάντα δίπλα τους. Αυτές τις μέρες έγινε ένα σημαντικό αθλητικό γεγονός στην περιοχή μας, γι' αυτό και το Περιφερειακό Τμήμα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού συνέβαλε σε όλο αυτό, καλύπτοντας υγειονομικά όλες αυτές τις ημέρες στην προσπάθεια αυτή.